Σήμερα θα μιλήσουμε για τις haters. Όχι εγώ. Σε πίσω το βίντεο να μιλήσει. Τι ψάχνεις ρε? Φέρε λίγο το νερό ρε. Όχι εγώ, σε πίσω το βίντεο να μιλήσει. Καλώς ήρθατε στο βιντεάκι. Αυτή θα είναι Μέχρι εδώ καλά τα λέει. μια γενική συζήτηση για τους haters. Τι haters έχει ένα 7χρονο κορίτσι και τι βίντεο να κάνει. Ένα 7χρονο κορίτσι. Όλου. Δεν μου καίγεται καρφί. Κάντε ό,τι θέλετε. Εγώ θα συνεχίσω να κάνω τα βιντεάκια μου και δεν με νοιάζει καθόλου η γνώμη σας, εντάξει? Γιατί με έχετε εκνευρίσει τώρα, παιδιά. Ω μαλάκα από αυτό είναι ακτήρες. Μας δίνει. Θα μας δει. Φύγε ρε. Μας δίνει μαλάκα. Πράγματα. Αν σας πω ένα από τα σχόλια που μου έχετε γράψει, το θυμάμαι ακόμα. Γιατί το κρατάμε ακόμα εμείς αυτά ρε. Τώρα περιμένουμε χοντρά λόγια, βρυσίδια. Τι το κρατάω αυτό ρε μαλάκα. Αν σας πω ένα από τα σχόλια που μου έχετε γράψει, το θυμάμαι ακόμα. Να ξέρεις ότι κάθε φορά που βλέπω τα βιντεάκια σου, κάθε φορά σου κάνω dislikes. Κάθε φορά. Ω μαλάκα το μισό ρε μαλάκα τα μισό. Και εγώ της λέω, μάλλον από τη ζήλια σου το κάνεις αυτό, κορίτσι μου, γιατί έχεις ψυχολογικά προβλήματα στον εγκέφαλο. Δεν της το έγραψα έτσι, της έκανα αμπάν από το κανάλι. Τι της έκανες? Μπαν. Τι λέει αυτή ρε? Δεν είπα ότι της έκανε μπαν από το κανάλι. Τι λέει αυτή ρε? I'm overseas at about 100 G for show. Don't test me, boy. Cause I rap with the best for show. 305 to the death of me. Cremate my body, let the ocean have what's left of me. But for now, forget about that. Blow the whistle, baby, you the referee.